ήταν αυτό? Πού είναι η καριόλα! Καλά, δεν θα δουλέψουμε καθόλου σήμερα. Συγγνώμη κύριε, τι θέλετε εδώ? Το μάτι θες εδώ? Να σε σκοτώσω, μωρή. Να σε πνίξω! Ο άντρας της. Όχι, ο σπιτονικοκύρης. Ήρθε για τον Νίκη. Περάστε έξω, κύριε. Εδώ έχουμε γύρισμα. Ποιος είναι ο γκόμενός σου, μωρή, λέγε. Τι είναι αυτό που λες? Λέγε, μωρή, ποιος είναι ο γκόμενός σου! Σταμάτη, σήκω, φύγε. Δεν καταλαβαίνετε ελληνικά, κυριέ μου. Φύγε! Γιατί, για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Δεν ακούσει ο άντρας της Τούλας. Πού τον μπορεί να το σκοτώσω! Τι γίνεται, να σε σκοτώσει. Εμένα. Γιατί? Γιατί ρε μαλάκα δεν με την Τούλα. Α, ναι. Πες μου, μωρή, ποιος είναι να το σκοτώσω. Το μάτρα μας σπίτι. Όχι, μωρή, άμα δεν μου πεις ποιος είναι. Δεν έχω κόμενο, Χριστιανέ μου. Πόσες φορές θα σου το πω? Ξέχασες, μωρή, το κινητό σου στο σπίτι και είδα το μήνυμά του. Αγάπη μου, να σε δω απόψε. Θα τα πούμε αύριο στο γύρισμα, Κώστας! Αλέκα, τι θα γίνει? Μισό λεπτό, ρε Κώστα. Ο Κώστας, ρε. Το είχα υποψιαστεί. Αλλά δεν ήθελα να το πιστέψω, ρε. Ότι η γυναίκα μου με κερατώνει με ένα τέτοιο φλόρο. Κώστα, τι είναι αυτά που ακούω? Σταμάτα κι εσύ ρε Βύρωνα. Δεν μας τα έχεις πει αυτά, Κωστάκη. Πήγες με τη γυναίκα μου, ρε κολόπεδο. Περάστε έξω, κυρία μου. Εγώ με την Τούλα. Είσαι καλά, άνθρωπέ μου. Κώστα, ρε, δεν σε λένε! Και! Είμαι ο μόνος Κώστας στην Ελλάδα. Καλά σας λέει. Και εσύ τι είσαι, ρε, δικηγόρος του! Είμαι ο ηθοποιός Βύρων Πάσχος. Στα αρχίδια μου! Μέρη, πάρε την αστυνομία. Μέχρι να έρθει θα τους έχω σφάξει. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση. Μίλα ρε Τούλα. Πήγαινε μαλάκα από εδώ. Δεν έχει σχέση, τώρα θα δεις. Όποιανού χτυπήσει το κινητό, αυτός θα είναι ο Κώστας. Και σας το έχω πει, ρε παιδιά. Κλείνετε τα κινητά στο γύρισμα. Εσύ είσαι, ρε. Θα μ' αφήγεις, σε παρακαλώ. Αυτός είναι ο Κώστας. Τι γίνεται μόλις σε αυτή την ταινία? Ορίστε, χτύπαμε να δούμε τι θα καταλάβεις. Θα σε σκοτώσω. Φύγε, κρατάει μαχαίρι. Τι κάνει αυτός? Αφήστε με, μαλάκες! Δώσε μου το μαχαίρι μου, ρε μαλάκα! Αφήστε με, ρε μαλάκα! Πάρτε το μαχαίρι, εσύ. Ναι, ρε, αφού το δέχτε. Είμαι μαζί του. Είσαι τρελή, μωρή. Τούλα, τι λες? Φίλε, μην την ακούς. Φίλε, δεν είχαμε τίποτα. Τι? Τούλα, σταμάτα. Εντάξει, κάτι έγινε. Αλλά δεν ήξερα ότι είναι παντρεμένη. Τι είπες? Φίλε, εγώ δεν ήξερα τίποτα. Τι έκανες, μωρή καμιόν? Θα πεθάνεις, ρε! Τι γίνεται, ρε, εδώ? Θα μου το κάνουν μπουρδέλο εδώ μέσα. Επιτέλους, Ρετάκη, έγινε χαμός εδώ. Τι έγινε, ρε κολόπεδο, εσύ μου σταμάτησες την ταινία? Ναι, εγώ. Ναι, ρε! Μη μιλάς εσύ. Εσύ είσαι εκτός θέματος. Τι σε νοιάζει εσένα, τι κάνω εγώ με την κόμενά μου? Κι αυτός είναι κομμενός της! Σκάσε καλέ. Άλλο λέμε τώρα. Ποιος είναι αυτός, ρε? Δεν είναι κομμένος σου, ρε μαλάκα, τώρα είναι μαζί μου. Πώς μηδώνει την Τούλα τελικά! Σκάσε καλέ. Σταμάτα, ρε Γιάννη, σταμάτα. Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας, μωρή? Ο άντρας της Τούλας. Με πόσους έχεις πάει, μωρή πουτάνα! Και τι γυρεύεις εδώ, ρε? Θα σας φάξω όλους εδώ μέσα!